Έχω επανέλθει. Αλλά το καλό. Καλώς ορίσατε στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων στην πρώτη εκδήλωση που εγκαινιάζει και το πρόγραμμα της χειμερινής περίοδου. Εύχομαι υγεία σε όλους μας, ευχάριστες ειδήσεις αν είναι δυνατόν να έχουμε και βοήθεια σε αυτούς οι οποίοι ταλαιπωρούνται, γιατί η βοήθεια είναι κάτι που οι Αιγυπτιώτες το ξέρουν πολύ καλά και το έχουν αποδείξει ότι μπορούν και ξέρουν να το κάνουν καλά. Η σημερινή εκδήλωση είναι πολύ ιδιαίτερη. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα ακούσουμε για το βιβλίο της Μαρίας της Αδαμαντίδου για το Αχιλλοπούλιο. Είναι μια εκδήλωση η οποία γίνεται σε συνεργασία με τον Σύλλογο Ελλήνων Καΐρου, άλλη μια εκδήλωση που κάνουμε σε συνεργασία και πάντα θέλουμε να κάνουμε στο δυνατόν περισσότερες με τα Αιγυπτιώτικα σωματεία και τους συλλόγους. Δεν θα πω πολλά, δεν θα πω τίποτα άλλο μάλλον, και πριν να παραδώσω το βήμα στον Μιχαήλ Κοπίσκο, τον πρόεδρο της κοινότητας του Συλλόγου Ελλήνων Καΐρου, θα παρακαλέσω θέρμα τα κινητά σας στο αθόρυβο για να μπορέσουμε απρόσκοπτα να παρακολουθήσουμε τη σημερινή βραδιά. Κύριε Πίσκο. Ο Σύλλογος Ελλήνων Καΐρου σας καλωσορίζει στη σημερινή πολιτιστική μας εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στην παρουσίαση του βιβλίου Αχιλλοπούλιο Κοινοτικό Παρθεναγωγείο Καΐρου της αγαπητής αλλά κυρίως καταξιωμένης συντοπίτησάς μας, της κυρίας Μαρίας Αδαμαντίδου. Χειροκρότημα. Για το βιβλίο θα μας μιλήσουν με τη σειρά ο πρώην καθηγητής φιλόλογος της Αχιλλοπουλίου και της Αμπετίου Σχολής, ο κύριος Χρήστος Διονυσόπουλος, έχετε πολλές μαθήτριες σήμερα, κύριε Διονυσόπουλο. Ευτύχημα. Βεβαίως. Θα ακολουθήσει ο ιστορικός ομότιμος καθηγητής του Haverford College, ο κύριος Αλέξανδρος Πιτροεύ, και τέλος θα κλείσει η συγγραφέας του βιβλίου, η Μαρία Αδαμαντίδου. Σήμερα μας τιμούν ιδιαίτερα με την παρουσία τους ο πρόεδρος του συνδέσμου, ο κύριος Κώστας Μιχαηλίδης, ο πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Καΐρου, ο κύριος Χρήστος Καβανής, η κυρία Βίλη Πολίτη, του Δημοτικού Συμβουλίου της κοινότητας, Γενική Γραμματέας της κοινότητας Καΐρου. Συγγνώμη, Βίλη, θυμούμουν τα παλιά. Ο Δημήτρης ο Κάβουρας, Δημοτικός Σύμβουλος της κοινότητας Αλεξανδρίας. Είστε και πολλοί σήμερα και πρέπει όλους να σας πω. Ο κύριος Χατζιαννάκης ο Γιάννης, ο κύριος Πρέσβης. Η κυρία Γρήπα Μαριλένα,
πολιτιστική σύμβουλος, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο πρόεδρος, ο Χρήστος Παπαδόπουλος, ο πρόεδρος των Απετιανών. Πού σε Χρήστο? Επίσης, μας τιμούν ιδιαίτερα με την παρουσία τους και οι απόγονοι μεγάλων ευεργετών του Αιγυπτιώτου Ελληνισμού. Καλωσορίζουμε τον Ζεύγος Αντώνη Ανανιάδη, όπου η κυρία Αγγελική Ανανιάδη τυχάνει απόγονος του Σοφοκλή Αχιλλόπουλου. Μεγάλο ευεργέτη της ελληνικής κοινότητας Αλεξανδρίας. Συγγνώμη. Μου έχουν γράψει Αλεξανδρίας. Και καλωσορίζουμε επίσης τον κύριο Αρτέμιο Αχιλλόπουλο, απόγονο του μεγάλου ευεργέτη της ελληνικής κοινότητας Καΐρου, μου γράφουνε, Ευάγγελο Αχιλλόπουλο. Μας θυμάται ιδιαίτερα. Ειλικρινά, ειδικά οι απόγονοι των Αχιλλόπουλων. Σε μια τέτοια γιορτή που είναι για την Αχιλλοπούλου σχολή. Με την σημερινή μας εκδήλωση προβάλλουμε και αποδεικνύουμε για άλλη μια φορά ένα στολίδι από την ερητότικη πολιτιστική μας κληρονομιά του Καΐρου. Και λέω για άλλη μια φορά, γιατί για την Αχιλλοπούλου σχολή ο σύλλογος μας έχει κάνει 3 εκδηλώσεις. Ξεκινήσαμε το 1993 την πρώτη εκδήλωση, μετά κάναμε άλλες 2 και τώρα το 1923 κλείνουμε και με τη σημερινή 4 εκδηλώσεις για την Αχιλλοπούλου σχολή, η οποία το αξίζει βεβαίως. Τέλος, για να μην σας κουράζω, 2 λόγια για το βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό βιβλίο, στο οποίο καταγράφεται μια πολύ αξιόλογη επιστημονική εργασία που συνδυάζει τέλεια την ερευνητική προσπάθεια με την ιστορική καταγραφή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγγνώμη, έπρεπε να προσφυλήσω πρώτα εσένα, Φίλιππα. Είσαι ο επίτιμος πρόεδρος, αλλά... Φίλια, συγγνώμη. Ξεκίνησα ο επίτιμος πρόεδρος του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών, ο αγαπητός φίλος Φίλιππας Κοσέντης. Σας ευχαριστώ. Το τελευταίο είναι εξίσου καλά. Και η πρώτη προσφώτιση και η τελευταία είναι είσαι. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλώ στο βήμα την Μέρη την Ιλιάδη, που είναι η Γενική Γραμματέας του Συλλόγου μας, για να συνεχίσει την εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Λίγα λόγια για τον πρώτο μας ομιλητή, τον κύριο Χρήστο Διονυσόπουλο. Ο Χρήστος Διονυσόπουλος σε κλασική φιλολογία, ιστορία και αρχαιολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, επιγραφική, νομισματολογία και παπυρολογία στο Πανεπιστήμιο της Λιέγης και αιγυπτιολογία στο Πανεπιστήμιο του Καΐρου. Εργάστηκε αρχικά ως αρχαιολόγος ανασκαφές, αλλά αμέσως μετά το διορισμό του από το Υπουργείο Παιδείας, δέχτηκε την πρόταση να αποσπαστεί στα ελληνικά κοινοτικά σχολεία του Καΐρου το 1963, καθώς αυτό ικανοποιούσε την επιθυμία του να γνωρίσει τα ελληνόπουλα της Αιγύπτου και να μελετήσει από κοντά τους αρχαιολογικούς θησαυρούς της χώρας. Η τετραετής εκπαιδευτική του θητεία στο Αχιλλοπούλιο Παρθεναγωγείο και την Αμπέλιο Σχολή και η διετής αργότερα στο Ελληνικό Κοινοτικό Σχολείο του Χαρτού υπήρξαν γι' αυτό πολύτιμη παιδαγωγική εμπειρία. Στην Ελλάδα υπηρέτησε ως καθηγητής και διευθυντής σε γυμνάσια και λύκεια. Εργάστηκε ως επιστημονικός συνεργάτης της Ακαδημίας Αθηνών για τη σύνταξη εκδόσεων της Διεθνούς Ένωσης Ακαδημιών, ενώ επίσης υπηρέτησε ως σχολικός σύμβουλος φιλολόγων στο Υπουργείο Παιδείας και σε νομούς της χώρας. Παράλληλα, συμμετείχε ως πρόεδρος ή ως μέλος σε σεμινάρια και επιτροπές για θέματα όπως η εισαγωγή της θεατρικής παιδείας στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, η σχέση σχολείου και μουσείου
και η ένταξη του μαθήματος της τοπικής ιστορίας στην εκπαίδευση. Υπηρέτησε επίσης στην Κριτική Επιτροπή των Πανελληνίων Αγώνων Μαθητικού Θεάτρου, ενώ προσεκλήθη από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο της Κύπρου ως εισηγητής σε σεμινάρια με θέμα την παρακολούθηση ηχογραφημένων και βιντεοσκοπημένων αποσπασμάτων από παραστάσεις αρχαίων δραμάτων σε γυμνάσια και λύκεια. Τη θεατροκεντρική διδασκαλία των τραγωδιών είχε εφαρμόσει από την αρχή της θητείας του στο Χιλοπούλιο και παραμένει ένθερμος υποστηρικτής της. Τέλος, μετά από πρότασή του, θεσμοθετήθηκε η εισαγωγή της γλώσσας και λογοτεχνίας ως εξεταστέου μαθήματος στις γενικές εξετάσεις, με αποτέλεσμα να περιοριστεί η αμελέητη βαθμολογική παντοδυναμία της έκθεσης ιδεών. Από τη δεκαετία του 1990, ως πρόεδρος ή ιδρυτικό μέλος περιβαλλοντολογικών οργανώσεων, ασχολείται με θέματα προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, επιτυγχάνοντας, μεταξύ άλλων, να χαρακτηριστούν ως προστατευόμενοι φυσικοί χώροι, όπως η Λίμνη της Βουλιαγμένης, αρχαιολογικοί και ιστορικοί τόποι, όπως ο ναός του Απόλλωνα Ζωστήρα στο Λαιμό, εκτάσεις γης στον Δήμο Βούλας, Βάρης, Βουλιαγμένης και στο Μεγάλο Καβούρι και ο θερινός κινηματογράφος Ακτή. Ιστορικές, αρχαιολογικές, φιλοσοφικές και παιδαγωγικές μελέτες έχουν δημοσιευτεί σε επιστημονικά περιοδικά, ενώ το βιβλίο του «Η μάχη του Μαραθώνα, ιστορική και τοπογραφική προσέγγιση» βραβεύτηκε από την Ακαδημία Αθηνών το 2014 και το επόμενο έτος εκδόθηκε στα αγγλικά. Η υποέκδοση είναι και η ιστορική μελέτη Ελληνοαιγυπτιακές σχέσεις 525 έως 332 π.Χ. και το αυτοβιογραφικό μυθιστόρημα Κατάματα. Ακούτε. Κυρίες και κύριοι, επίσημοι προσωπικότητες υπόθηκαν ποιοι δεν σας γνωρίζω εσάς, αλλά υποτίθεται ότι σας χαιρετίζω και εγώ. Τουλάχιστον μπορώ να εκπονήσω τον κύριο πρόεδρο της ελληνικής κοινότητας, που ο τίτλος του με συγκινεί ιδιαίτερα, εφόσον έμεινα που έχω κάποια χρόνια εκεί και είχα επαφές με τον τότε πρόεδρο. Εξάλλου, μία φράση που κάνει στην εισαγωγή του στο βιβλίο με συγκίνησε ιδιαίτερα και θα ήθελα να πω κάτι και για αυτήν. Σε λίγο όμως. Για το βιβλίο της Μαρίας Αδαμαντίδου θα περιοριστώ σύμφωνα με την επιθυμία της μαθήτριάς μου σε λίγα λόγια και θα αναφερθώ περισσότερο στις προσωπικές μου εμπειρίες, καθώς υπήρξα καθηγητής στο Αχιλλοπούλιο. Είμαι δηλαδή ένα μικρό μέρος του βιβλίου και κάποια συνέχεια του κατά κάποιο τρόπο, επειδή μέσα μου υπάρχουν ακόμα έντονες εικόνες, βαθιά χαραγμένες, από τη ζωή που έζησα με τους συναδέλφους και με τις μαθήτριες μου εκεί, στο Αχιλλοπούλιο και κατόπιν στην Αβέλιο που συνέχισαν εκείνες τη φοιτησή τους μετά την πόλη του κτηρίου του Παθανατολίου. Το βιβλίο της Μαρίας Αδαμαντίδου είναι μια συναρπαστική διαδρομή στον χρόνο. Ξεκινάει από την εποχή της ίδρυσης του πρώτου Παρθεναγωγείου στο Κάιρο το 1856. Επιχειρεί να φωτίσει την άγνωστη σε πολλούς εικασοετία 1884-1904 και το πετυχαίνει με διζητική επιδεξιότητα λόγου. Μας προσφέρει κατόπιν το χώρο και τη δυνατότητα να κινηθούμε μέσα σε αυτόν με άνεση και να χαρούμε τη γενική εικόνα όπου περιγράφονται με καθαρότητα λόγου
και με θαυμαστή αφηγηματικότητα οι αγωνιώδεις αλλά αξιοζήλευτες προσπάθειες των Ελλήνων της Αιγύπτου που έγιναν από το 1904 και εξής για να οικοδομηθεί και να λειτουργήσει κατά τον ιδανικότερο τρόπο το σχολείο, ένα σχολείο αντάξεων της ιστορίας και του πολιτισμού των προγόνων. Ήταν ένα αξιοθαύμαστο έργο ζωής, μεγάλης πνευματικής ακτινοβολίας και προσφοράς, που είχε όμως άλοξο τέλος, όπως με πόνο ψυχής υπογραμμίζει η συγγραφέας, καθώς και η ίδια υπήρξε μαθήτρια και λάτρης του Εθνοκουλίου Παρθενολογίου. Στην αφηγηματική ενότητα του βιβλίου με τίτλο «Μεγεθύνσεις» μας αναλύει εύστοχα το θέμα της ίδρυσης του κοινοτικού σχολείου ως κορυφαίο ζήτημα τιμής και εθνικού βοήθου για τους Έλληνες της Αιγύπτου και ως στοιχειώδη εθνική ανάγκη, ενώ στο κεφάλαιο «Ματιές στο χθες» κάνει μια συγκινητική αναδρομή στις διάφορες πτυχές της σχολικής ζωής, προσθέτοντας στο επίμετρο του βιβλίου ένα πλούσιο υλικό με έγγραφα και αναμυστικές φωτογραφίες. Το βιβλίο που παραδίδει στο ονομαστικό κοινό η Μαρία Δαμαντίδου είναι μια συγκινητική ιστορική αναφορά ανυδάξια του περιγραφόμενου σχολείου, αλλά και της χώρας όπου αυτό ιδρύθηκε. Το Εθνοκούλιο οφείλει την ύπαρξή του στην τεράστια συμβολή των μεγάλων Αιγυπτιωτών Ελλήνων της παροικίας και του ελληνικού κράτους, όπως εύστοχα τονίζει στον πρόλογο ο πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Καΐρου κ. Καβαλής. Η έκδοση του βιβλίου στην αραβική γλώσσα για να είναι προσβάσιμη και σε κάθε Αιγύπτιο, έγινε στην αραβική γλώσσα για να είναι προσβάσιμη σε κάθε Αιγύπτιο, αλλά και σε αναγνώριση της αρμονικής συνύπαρξης ανάμεσα στους Άραβες και στους Έλληνες στη φιλόξενη χώρα του Νείλου, όπως συνετά υπογραμμίζει η μεγάλη μας δωρήτρια και χορηγός του βιβλίου, κυρία Κατερίνη Μπερεφάντη Σόφια. Στο επίσημο για την άταξη κίνημα που κάνει σήμερα το βιβλίο για το μεγάλο ταξίδι στον χώρο του λόγου και της ιστορίας, συνοδεύεται, θέλω να πιστεύω, από τη συγκίνηση και τον θαυμασμό όλων μας, καθώς και από τις ευχές και τις ευλογίες του Πάπα και Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής Θεοδόρου Δευτέρου, όπως αυτές εμφατικά εκφράζονται στον πρόλογο συγγράμματος. Πριν αναφερθώ στις προσωπικές εμπειρίες, θα ήθελα να συγχαρώ τον κύριο Καβαλή για την εύστοχη ιστορική παρατήρησή του. Η ελληνική παρουσία στην Αίγυπτο υπάρχει από τότε που υπάρχει ιστορία. Αυτό λίγοι το γνωρίζουν. Και με συγκινεί που το λέτε, κύριε Πρόεδρε. Μιλάμε και για Σόλωνα που επισκέφθηκε την Αίγυπτο, για Ηρόδοτο, και θα πούμε και κάτι άλλο. Ο Σόλωνα δεν επισκέφθηκε την Αίγυπτο μόνο θεωρείς είναι και που λέει ο Ηρόδοτος, αλλά ο Σόλωνα ήταν και έμπορος και επισκέφθηκε την Αίγυπτο για να κάνει εμπορικές διαπραγματεύσεις, γιατί από τότε έρε αυτόμας ο σύτος της Αιγύπτου στην Αθήνα. Υπάρχει και κάποιο μύθος, όχι τόσο γνωστός στους πολλούς, αλλά και στους ειρήνους ακόμη. Δεν είναι αυτός ο μύθος ότι κάποτε που υπήρχε στη γη μια μεγάλη συμφορά και οι άνθρωποι πέθαναν την πείνα, η Αίγυπτος ευημερούσε γιατί είχε το σύτο της. Και τότε κάποιος από την Αίγυπτο τροφοδότησε τους Αθηναίους με επαρκή ποσότητα σύτου και οι Αθηναίοι επέζησαν. Μας λέει ο μύθος ότι αυτός ήταν συγγενής των Αθηναίων και δεν αρκέστηκε σε αυτό. Ήρθε ο ίδιος στην Αθήνα και δίδαξε στους Αθηναίους να καλλιεργούν το σύτο. Οι Αθηναίοι από την Βασίλη τον έκαναν βασιλιά τους
και είναι ο πρώτος βασιλιάς των Αθηνών, ο Ερεκθές. Λίγοι ξέρουν λοιπόν ότι ο Ερεκθές, ο πρώτος βασιλιάς της Αθήνας, ήταν Αιγυπτιώτης. Αιγυπτιώτης μάλιστα. Αλλά στο βιβλίο μου, που δυστυχώς, συγγνώμη Μαρία γι' αυτό, το βιβλίο που αναφέρεται στις σχέσεις ελληνικές, είχα υποσχεθεί στη Μαρία ότι θα το είχα έτοιμο όταν εκείνη θα μετέβαινε στην Αίγυπτο για να κάνει τη δική της παρουσία στο δικό της βιβλίο και θα μιλούσα και εγώ γι' αυτό για τις ελληνικές σχέσεις. Δυστυχώς δεν είχα καταφέρει να το πω. Όλα είναι στον εκπαιδευτικό και όσον ούπο θα εκδοθεί. Και θα μου δοθεί ευκαιρία να πούμε αρκετά πράγματα που αναφέρονται στις ελληνικές σχέσεις που είναι τεράστιο και πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο. Λυπάμαι που αυτή η θαυμάσια περίοδο δεν διδάσκεται στα ελληνικά σχολεία. Δεν ξέρω να διδάσκεται στα Αιγυπτιακά, θα το εξακριβώσουμε αργότερα. Όταν στην παρουσίαση του βιβλίου θα έχει κληθεί, θα μας κάνει τιμή να παραστεί και ο πρέσβης της Αιγύπτου και διάφοροι άλλοι πίσω. Και τώρα λοιπόν, η εμπειρία μου κατά ανάγκη θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Λυπάμαι που θα υποχρεωθείτε να ακούσετε πράγματα που αφορούν τον εαυτό μου, δεν το καλά, αλλά μην γίνεται τελείως. Επειδή είμαι συνδεδεμένος άρρηκτα με την Αίγυπτο και με τους μαθητές της μαθητριές. Λοιπόν, αγαπητές και αγαπητοί μου, αγαπητά μου παιδιά, είχα σπουδάσει λοιπόν κλασική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και συνέχεια κατά τη διάρκεια της διετούς στρατικής μου θητείας σπούδασα στο ίδιο Πανεπιστήμιο Ιστορία και Αρχαιολογία. Εργάστηκα αρχικά ως αρχαιολόγος, εκπροσωπώντας τον έφορο αρχαιοτήτων Βερβελή στις ανασκαφές που είχαν αναλάβει ξένοι αρχαιολόγοι στις Κετριές της Κορίνθου με επικεφαλής τον διακεκριμένο Αμερικανό αρχαιολόγο Σκάνκτο. Προς το τέλος του θέρους του 1963, όταν είχε ολοκληρωθεί ο πρώτος κύκλος των ανασκαφών, έλαβα από το Υπουργείο Παιδείας το διορισμό μου ως καθηγητής φιλόλογος. Αλλά ταυτόχρονα μου έγινε πρόταση για απόσπαση, εφόσον το τελείωσα, στα κοινωνικά σχολεία του Καΐρου ή στα ελληνικά σχολεία της Κινσάσα. Η απόσπαση για την Αίγυπτο ήταν τότε άνευ αποδοχών από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Οι αποδοχές στην Κινσάσα ήταν δελεαστικές. Ο μισθός του αρχαιολόγου στην Ελλάδα ήταν πολύ ανώτερος από αυτόν του εκπαιδευτικού. Κι όμως επέλεξα για όλους τους φίλους και συγγενείς τη χειρότερη λύση. Όπως μου έλεγαν και πρώτοι από όλους, ο έφορος Βερβελής και ο Γενικός Διευθυντής Αρχαιοτήτων Παπαδημητρίου, εξέχουσα προσωπικότητα του κλάδου. Είσαι γεννημένος αρχαιολόγος, θα το μετανιώσεις αν φύγεις. Κρατώ το έγγραφο της παρέτησής σου στο σιρτάρι του γραφείου μου. Συζήτησε το θέμα με τη γυναίκα σου και έρχεται από μια εβδομάδα να το ξαναδούμε πάλι μαζί. Επειδή είσαι νεόπαντρος, σου προτείνω αν θέλεις να σε κρατήσω ως βοηθά μου στο γραφείο μου τα 2 πρώτα χρόνια. Η Γενική Διεύθυνση Αρχαιοτήτων υπαγόταν τότε στο Υπουργείο Προεδρίας της Κυβέρνησης και στεγαζόταν στο κτίριο της Βουλής. Απήχε δηλαδή λίγα μέτρα από το σημείο που βρισκόταν το σπίτι της γυναίκας μου, Ερμού 25. Το εγχείρημα ήταν ευθείες. Ο Γενικός Διευθυντής πίστευε ότι η δελεαστική πρότασή του θα έβρισκε ανταπόκριση στη γυναίκα. Δεν γνωρίζω όμως ότι εγώ είχα προηγουμένως εξασφαλίσει την κατάθεσή της για τη μετάβασή μας στην Αίγυπτο. Άρα και στο Κάιρο όταν έφτασα με τη γυναίκα μου, οι πρώτοι που με υποδέχτηκαν με επισήμαναν με ειλικρινή ευγένεια και καλοσύνη ότι η χρονική περίοδος που αποφάσισα να έρθω στην Αίγυπτο ήταν μια εποχή ισχνών αγελάδων. Οι σιρήνες με τις επίμονες αποτρεπτικές οχλήσεις δεν με άφησαν σε ησυχία από την Αθήνα μέχρι το Κάιρο. Όταν όμως κάποια στιγμή άνοιξαν για μένα οι πύλες του Αχιλλοπουλίου, είδα αγγέλους αγώνες παντημένους και όχι ισχνές αγελάδες.
Πήρα τις μαθήτριες να κυκλοφορούν με κοσμιότητα και με ξεχωριστή ευπρέπεια στο πρόβλημα του κτηρίου. Ήταν η ώρα της συνεδρίας του Συλλόγου των Καθηγητών για τη λήψη απόφασης της ανάθεσης της ευθύνης τους στις διάφορες τάξεις. Η διευθύντρια του σχολείου με όρισε τότε υπεύθυνο καθηγητή της 5ης τάξης του τότε εξαταξίου γυμνασίου, αναφέροντάς μου τη διδασκαλία όλων των φιλολογικών μαθημάτων στην τάξη αυτή, καθώς επίσης τη διδασκαλία των αρχαίων και των ελληνικών στη τάξη γυμνασίου. Στην τρίτη τάξη, όπου είχα μαθητριά με τη Μαρία, έτσι, στην τρίτη τάξη πήγε τότε, στο πρώτο θρανείο, καθώς αριστερά. Και η Παπαλέξη, καθώς στο τρίτο θρανείο, δεξιά. Επαναλαμβάνω γιατί είναι και δεμαμίνης το πράγμα. Έχω πέρασει 60 χρόνια από τότε. Η διευθύντρια του σχολείου λοιπόν μου όρισε τότε υπεύθυνο καθηγητή της 5ης τάξης του τότε εξαταξίου γυμνασίου, αναφέροντάς μου τη διδασκαλία όλων των φιλολογικών μαθημάτων στην τάξη αυτή, καθώς επίσης τη διδασκαλία των αρχαίων και εθνικών ελληνικών στην 4η γυμνασίου. Στην τρίτη τάξη μου έθεσε τη διδασκαλία των αρχαίων, των ελληνικών και τις ιστορίες. Στην πρώτη και δεύτερη τάξη μου αναφέρθηκε η διδασκαλία του μαθήματος των θρησκευτικών, ενώ τη διδασκαλία των αρχαίων στις τάξεις αυτές ανέθεσε η διευθύντρια στον θεολόγο αδελφό της. Στο άκουσμα ότι ορίζομαι υπεύθυνος καθηγητής στην 5η τάξη, όλοι σχεδόν οι συνάδελφοι αντέδρασαν. Οι μαθήτρες της 5ης τάξης και αδύνατες μαθησιακά είναι και αθήθασες. Δεν θα μπορέσει να επιπληθεί ο Γερσόπουλος αυτές. Τοποθετήστε τον σε οποιοδήποτε τάξη. Είναι νέος και όχι έμπειρος καθηγητής, είπαν τάξη. Το ρίχνουμε στο δράκο των λεενών, είπε ένας άλλος. Η διευθύντρια έδειχνε σαν να μην άκουσε τίποτα από όσα προτείνονταν για μένα. Ούτε με ρώτησε αν συμφωνώ ή διαφωνώ με την απόφασή της. Τότε ανέλαβα πρωτοβουλία. Μην ανησυχείτε κύριοι συνάδελφοι, είπα. Πρόσφατα τελείωσε τη στρατιωτική μου θητεία και ως έφτασα σαν υποβαρός πεζικού, είχα επιβληθεί σε δημιουργίες αναδρών. Πιστεύω ότι θα μπορέσω να επιβληθώ τις μαθητριές μου, είπα μυριώντας. Για να επιβληθείτε σε αυτές, θα έπρεπε να είχατε υπηρετήσει στο στρατό ως ανθιπρογός πυροβολικού, απάντησε χαριτολογώντας ένας συνάδελφος. Η συνεδρίαση τελικά έληξε σύμφωνα με ό,τι είχε προαποφασίσει για μένα η διευθύντρια, χωρίς καν να μου απευθύνει το λόγο προσωπικά για ένα ζωτικό θέμα που με αφορούσε, ιδίως στα πρώτα βήματα της εκπαιδευτικής μου πορείας. Ωστόσο, εγώ, όσο διαρκούσε η συνεδρίαση, έφερα στη μνήμη κάποια λόγια σοφών ανδρών που ένιωθα ότι με καθοδηγούσαν. Το κεφάλι του λαού, να το πρόβλημα. Να το κόψεις, μόρφωσέ το. Δεν θα χρειαστεί ίσως τότε να το κόψεις. Ρίξ' το ρουγκό κάτω από τις πιάτες λεπτό. Ο δάσκαλος είναι όπως ο γλύπτης. Ο γλύπτης παίρνει την άμορφη μάζα, την πέτρα και τη δίνει μορφή. Τη μορφοποιεί. Το ίδιο κάνει στην ψυχή του νέου και ο δάσκαλος. Τη μορφώνει, λέει ο Σοκράτης. Ο Πλάτων παραβάλλει σε ένα σπουδαίο φιλοσοφικό του μύθο την ψυχή του ανθρώπου με ένα άρμα που τον οδηγεί, ένα σημείωτο πολλούς, με δύο άλλα, ένα καλό όνομο, δηλαδή τη βούληση, και ένα κακό όνομο, δηλαδή τις επιθυμίες, τα πάθη. Είναι κάποιες φορές που το κακό όνομο άλογο δεν πειθαρθεί στις εντολές του ηλίθου με κύριο να ανατραπεί το άρμα ή να πέσει στον κορμό και η ψυχή να καταστραφεί. Εναπόκειται στη δεξιότητα του ηλίθου του νου να οδηγήσει στη σωστή κατεύθυνση το κακό όνομο άλογο, χρησιμοποιώντας τον κατάλληλο τρόπο. Το ότι το αντίθετο άλογο είναι κάποιες φορές επικίνδυνο δεν σημαίνει ότι είναι άσταριστο. Χωρίς το πάθος, αυτή την ιερή μανία, λέει ο Σοκράτης,
ο άνθρωπος δεν μπορεί να δημιουργήσει. Το πάθος είναι αυτό που εμπνέει και παρακινεί τον ποιητή και τον καλλιτέχνη για να δημιουργήσουν. Το πάθος είναι ο κύριος παράγοντας της δημιουργίας, αρκεί να καθοδηγηθεί σωστά. Όπως πραγματικά έκανε ο Μεγάλος Αλέξανδρος με τον αντίθετο Ούτεφάλ που του έγινε στη συνέχεια ο αχώριστος πολυγνωσίδευτος στη Μεγάλη Εκστρατεία. Σηκώθηκε όλα σήμερα της εισόδου στην αίθουσα της Πέμπτης Γυμνασίου της τάξης της Ευθύνης. Διαπίστωσα μετά από ένα σύντομο δοκιμαστικό τεστ στο μάθημα των αρχαίων ότι οι μαθήτριες είχαν μεγάλες ελλείψεις στο μάθημα του συντακτικού της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, γεγονός που αναγνώριζαν και οι ίδιες. Τόνισα ότι ήταν αναγκαίο να επαναλάβουμε τα μαθήματα του συντακτικού εξ υπαρχής. Μου έκανε εντύπωση ο ταχύς ρυθμός της αναπλήρωσης των κενών και της εν γέννη προόδου των παιδιών στο μάθημα των αρχαίων ελληνικών. Στα διαλύματα μάλιστα θα έβλεπα κάποιες φορές να συγκροτούν μικρούς ομίλους και να παγγέλουν ομιλική ποίηση με προσοδεία. Μαθητική διαδικασία δύσκολη αλλά και εντυπωσιακή, την οποία δεν συνήθιζαν να ακολουθούν τα παιδιά της μεγαλύτερης τάξης, της έκτης, που ήταν κορίτσια φρόνημα και όχι αντίφαση. Φαίνεται ότι δεν είχε καλυφθεί μέσα τους η ορμή του πάθους που χαρακτήριζε τα παιδιά της πέμπτης τάξης. Θεώρησα ότι είχα τελειώσει το στοίχημα που είχα βγάλει με τον εαυτό μου, σε σημείο που οι γονείς μου με επισκέπτονταν, με ευχαριστούσαν για την ξαφνική βελτίωση της επίδοσης των παιδιών τους. Ωστόσο, επιτρέψτε μια ουλιά μου. Αν ήταν ουλίστε θα προτιμούσα, δεν πειράζει. Ωστόσο, μετά από μερικούς μήνες γόνιμης δασκαλίας και θεαματικής βελτίωσης των μαθητριών της πέμπτης τάξης στο μάθημα των αρχαίων, η διευθύντρια μου ανακοίνωσε ξαφνικά τη στιγμή που σύμφωνα με το ορολόγιο πρόγραμμα όφιλα να μεταγώ στη δεύτερη δασκαλία της πέμπτης τάξης, ότι θα έπρεπε να παραμείνω στο γραφείο επειδή με είχε αντικαταστήσει με έναν άλλο καθηγητή μεγαλύτερης ηλικίας, τον Κέσσαρα Εμμανουήλ. Η ξαφνική αυτή αντικατάσταση, που είναι χωρίς την κατάλληλη ψυχολογική προετοιμασία και κατά παράβαση βασικών όρων της παιδαγωγικής, προκάλεσε έντονα συναισθήματα δυσαρέσκειας στον ευαίσθητο ψυχικό κόσμο των μαθητριών, με αποτέλεσμα να ξεσπάσουν στο σύνολό τους σχεδόν σε κλάματα οι μαθήτριες, ενώ οι γονείς τους έσκεψαν την επομένη να διαμαρτυρηθούν στον πρόεδρο της κοινότητας, κ. Πιεράκο, και την ανεξήγητη αυτή μεταβολή. Η διευθύντρια τότε θεώρησε ως επαρκή λύση για το πρόβλημα και την πούλαση που αυτή είχε προκαλέσει να συνεχίσω να διδάσκω στην τάξη αυτή μόνο το μάθημα της ιστορίας. Άλλος στη θέση μου, νιώθοντας προβεβλημένος, θα εγκατέλειπε στην Αίγυπτο εκείνη ακριβώς τη στιγμή και θα επέστρεψε στην οργανική του θέση στην Ελλάδα που τον περίμενε, αν ήταν τόσο εύθυκτος όπως είναι εγώ. Όμως παρέμεινα για τα παιδιά, αλλά και για τους γονείς τους. Δεν ήταν το λαμπρό κτίριο του αρχαιοπουλίου που με κράτησε και με συγκράτησε εκεί. Ήταν η ποιότητα των παιδιών και των γονέων μας που με είχε κερδίσει. Τους διέκρινε ξεχωριστή και αξιοθαύμαστη ποιότητα στη διαφορά τους. Το σχολείο ως κτίριο, όσο λαμπρό και αν είναι, δεν είναι παρά ένας χώρος που στεγάζει τους μαθητές και τους δασκάλους. Δεν είναι αυτός καθ' αυτόν παράγοντας παιδείας. Η οικογένεια είναι ο πρώτος παράγοντας. Ο κοινωνικός περίγυρος επίσης, η εκκλησία αλλά και η στρατιωτική θητεία μπορούν να συγχωρηθούν ως παράγοντες παιδείας. Στο θέατρο, για να θυμηθούμε τον Πυραντέρο, δεν είναι το κτίριο που μας στεγάζει. Το θέατρο είστε εσείς, αγαπητοί θεατές.
είμαι εγώ. Οι γονείς και κυρίως οι μητέρες είναι οι πρώτοι φωτοδότες. Δεν είναι τυχαίος ορισμός μητρική γλώσσα, και η γλώσσα ταυτίζεται με τη σκέψη. Διάνοια και λόγος αυτόν, δηλαδή η γλώσσα είναι το ίδιο πράγμα τη σκέψη, ρωτάει ένας μαθητής τον Σωκράτη. Βεβαιότατα, απαντά ο μεγάλος φιλόσοφος. Η ευγενική συμπεριφορά των δεδομένων, η προθυμία και το ενδιαφέρον τους για την πρόοδο των παιδιών τους, με είχε αφήσει εκστατικό. Πουθενά αλλού, αργότερα, στην μακροχρόνια εκπαιδευτική μου υπηρεσία, δεν έτυχε να γνωρίσω γονείς με τέτοια ποιότητα συμπεριφοράς και με τέτοια διάθεση συνεργασίας σαν αυτή των γονέων σας. Έβλεπα λοιπόν, καθώς μου ήταν αδύνατο να εγκαταλείψω και μάλιστα στο μέσο της σχολικής χρονιάς ένα τόσο ιδανικό παιδαγωγικό περιβάλλον, τόσο από απόψεως έψυχου μαθητικού υλικού, αλλά και λόγω αγαστής συνεργασίας με τους γονείς τους, ότι τελικά θα μπορούσα ίσως να βγω κερδισμένος από μια τέτοια παιδαγωγική διεργασία. Εξάλλου πήρα το πρώτο μου μάθημα από την αντιπαιδαγωγική ενέργεια που έγινε εις βάρος των μαθητριών μου και σκέφτηκα πόσο σοφός είναι ο ορισμός που έδωσε και την παιδεία ο Ιερός Χρυσόστομος όταν είπε παιδαγωγή νέος, επιστήμη τέχνη τεχνών, επιστήμη επιστημών. Την ίδια λύση χρειάστηκε να υπογραμμίσω μετά από χρόνια ως σχολικός σύμβουλος φιλολόγων σε σύσκεψη στο Υπουργείο Παιδείας που είχε ως θέμα την επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Η επιμόρφωση, διευκρίνησα, προϋποθέτει μόρφωση, κύριε Υπουργέ. Είναι μορφωμένη στην ελληνική εκπαιδευτική μας. Ως απόφοιτη πανεπιστημίου είναι κάτοχη επιστήμης. Διαθέτουν όμως και την τέχνη της παιδαγωγικής διεργασίας που πολύ σωστά θεωρείται από τον Ιερό Χρυσόστομο ως τέχνη τεχνών. Αγαπητέ μου καθηγητέ, όπως μου ζητήσατε, σας θυμίζω λίγο τον χρόνο. Έχουμε φτάσει στα 23 λεπτά και σας παρακαλώ όποτε μπορείτε να ολοκληρώσετε λίγο πιο γρήγορα. Αν και σας ακούμε με μεγάλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, όπου δεν μπορέσω, θα ολοκληρώσω. Και όμως αυτά πρέπει να είναι τα απαραίτητα κριτήρια για τον διορισμό των εκπαιδευτικών προκειμένου να αναλάβουν την παιδαγωγική τους αποστολή στα σχολεία. Και είναι εφικτός ο τρόπος ελέγχου των παιδαγωγικών ικανοτήτων του υποψηφίου, αρκεί να θελήσουμε να το θέσουμε σε εφαρμογή. Υπάρχει ένα κλειστό κύκλο μαθητριών, ένα κτλ. Αλλά και από τις μαθήτριές μου, σε Φιλοπούλιο και στην Αμπέτα, όπου αργότερα μαθήτησα, όπως και από τους μαθητές μου της Αμπεθίου σχολής, αποκόμισα ωφέλιμα παιδαγωγικά διδάκτης. Στο μάθημα της αρχαίας τραγωδίας, εφαρμόζοντας ένα σύστημα θεατροκεντρικής διδασκαλίας, είδα στα μάτια των μαθητριών μου μια αυθόρμητη και έντονη συναισθηματική και πνευματική ανταπόκριση. Ένα παράδειγμα φωτεινό, η Παπαλέξη παρατηρούσα στα μάτια της το έντονο ενδιαφέρον της. Και αυτός ήταν ο λόγος που αργότερα εισηγήθηκα στο Υπουργείο Παιδείας να διδάσκεται θεατροκεντρικά η αρχαία τραγωδία, όπως αργότερα και στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο της Κύπρου, όπου είχα κληθεί με την υπουργική απόφαση του Υπουργείου Παιδείας της Ελλάδας του Κύπρου για διδάκτω ισχύει. Επίσης, η μεγάλη απήχηση που έβλεπα ότι είχε στη μαθήτριά μου η διδασκαλία της νεολογικής γραμματείας με όθησε να εισηγηθώ αργότερα στο Υπουργείο την εισαγωγή του μαθήματος της νεολογικής γλώσσας και γραμματείας και στην εξέταση της εισαγωγικές εξετάσεις των ανθρώπων σχολών με τη λεγόμενη έκθεση ιδεών, με παιδαγωγικό στόχο τη μείωση της βαθμολογικής παντοδυναμίας της έκθεσης αφενός και της πρόσκλησης γνώσεως στον τομέα της τέχνης και του γραμματικού λόγου. Και επιπλέον, το έντονο ενδιαφέρον που έδειχναν οι μαθήτριές μου για τις συχνές επισκέψεις ιστορικούς και αρχαιολογικούς τόπους και στα μουσεία της Αιγύπτου ήταν για μένα το βασικό κίνητρο που με έκανε να εισηγηθώ στο Υπουργείο Παιδείας στην εισαγωγή της τοπικής ιστορίας και εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Τέλος, η πρόθυμη και επιτυχή συμμετοχή των μαθητριών σε κάποιες θεατρικές παραστάσεις. Ώρα κοκκίνου Άννα, που λέει, εγώ κύριε Σόκουλη, εγώ να το δώσω. Εσύ και να το δώσεις πάρα πολύ καλά. Να τι είναι αυτή η άνθρωποι κοκκίνου. Που είχα ανεβάσει στο θέατρο της Αμπεθίου, με έπεισαν ότι ήταν παιδαγωγικά απαραίτητη εισαγωγή της θεατρικής παιδείας στα σχολεία. Μαθητική θεατρική αγώνες, αρσάκια, θεατρικές κτλ. Με πετακλείδη. Τελειώνουμε Μαρία.
Μην μου βάλεις τιμωρία, σε παρακαλώ. Εγώ ποτέ δεν σε τιμώρησα, αλλά είσαι ευχαρίστητος. Εγώ είμαι στη ζωή μου. Εν κατακλείδη, πρώτον, ο θεατρικός τρόπος διδασκαλίας του αρχαίου γράμματος. Δεύτερον, η λεωργική γλώσσα και η γραμματεία σου εξεταστέα ήδη μαζί με την έκθεση ιδεών στις αγωγικές εξετάσεις των αυτών σχολών. Τρίτον, η τοπική σχολή. Τέταρτον, η θεατρική παιδεία. Είναι οι ιδέες τις οποίες εμπνεύστηκα από εσάς. Από τις ευαίσθητες παιδαγωγικές και αυθόρμητες ανταποκρίσεις σας. Η ελληνική πολιτεία της οφείλει σε εσάς. Εγώ προσωπικά συμμετέχομαι. Σας ευχαριστώ για τις ωραίες στιγμές που μεταρρήσατε εσείς και οι γονείς σας στην αγαπημένη μας φίλη χώρα. Ποτέ δεν έκοψα όπου και αν βρισκόμουν να σας πουδανώ, όπως λέει ο μεγάλος Αλεξανδρός ποιητής, μέσα στην ψυχή. Σας ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω αυτό το, εκτός από ότι σας ενδιαφέρει λόγω του ότι είσαστε αρχαιολόγος να έρθετε να βρεθείτε στην Αίγυπτο για να μελετήσετε τους θησαυρούς της, όπως είπατε, αυτή η αγωνία για τα Ελληνόπουλα, δηλαδή τι ήταν που σας όθησε τόσο περισσότερο? Καταγγέλνουμε για τους αιρούς, κολοτορούς, το καλούμε. Ακούστε, η μητέρα μου ήταν κλεισμένη με τις μητάσεις. Ο παππούς μου ήταν έμπορος και είχε εμπορικές συναλλαγές όπως είναι η γιαγιά μου με Οδέσσα, με Οδυσσό και Αλεξάνδρεια. Είχε φίλους στην Αίγυπτο παππού. Όταν το συνέλαβαν οι Τούρκοι, λέει στη γιαγιά μου, Χρυσάνθη, αν δεν επιστρέψω μέχρι το βράδυ, πάρε τα παιδιά και πήγαινε στην Αίγυπτο. Που ήταν και οι φίλοι του. Ρωτούσα τη γιαγιά μου, που δεν κατάφερα, πάει στην Αίγυπτο, αλλά είστε στην Ελλάδα. Γιατί η γιαγιά στην Αίγυπτο? Ήταν βιβλία όπως του Κωνσταντίνου Τσουκαλά, εξάρτηση και αναπαραγωγή, που μιλούσε για τους εκπαιδευτικούς μηχανισμούς, και άλλα βιβλία που μας τόνιζαν τρία πράγματα. Τα τρία κυριότερα πράγματα για τη διασπορά είναι οι οικονομικές δραστηριότητες, κυρίως στο εμπόριο, η διατήρηση της ταυτότητας της ελληνικής με δύο τρόπους, την εκκλησία και τα σχολεία. Και από τους δύο αυτούς τρόπους διατήρησης της ελληνικής κοινότητας, το πιο δύσκολο, ο πιο δύσκολος τρόπος να διατηρηθεί η ελληνική ταυτότητα και η συνείδηση είναι τα σχολεία. Με όλο το σεβασμό στην Εκκλησία, και έχω γράψει και όπως ακούστε για την Εκκλησία στην Αμερική, η Εκκλησία εκπροσωπεί την παράδοση, τη συνέχεια, και οφείλει κατά κάποιο τρόπο να μείνει στην παράδοση και μέσω με αυτόν τον τρόπο να διατηρήσει και να προάγει την ελληνικότητα και την ορθοδοξία στους χώρους της διασποράς. Τα σχολεία είναι σε πολύ πιο δύσκολη θέση, γιατί εκπαιδεύουν, προετοιμάζουν τη νέα γενιά σε ένα περιβάλλον που αλλάζει ραγδαία. Είδαμε ο ελληνισμός της Αιγύπτου από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και πέρα, που αρχίζει η άνοδος του Αιγυπτιακού εθνικισμού, είναι μια συνεχής ιστορία προσαρμογής και αλλαγών σε συνθήκες που αλλάζουν. Και εκεί τα σχολεία θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο. Όπως είπε και ο κύριος Καβαλής, το έβαλα από το σπίτι, Χριστό, γιατί το έβαλα τώρα, το κράτος έκανε πίσω, μάλλον είναι ένα φαινόμενο για μας ιδιαίτερα, είναι ελληνικό φαινόμενο της διασποράς. Η ελληνική κυβέρνηση κάνει πολύ λίγα στον χώρο της διασποράς από άποψη εκπαίδευσης και αφήνει τους ευεργέτες να χτίσουν τα σχολεία. Αυτό είναι ένα φαινόμενο έτσι κάπως ελληνικό, εντυπωσιακές ευεργεσίες, εντυπωσιακά σχολεία και σε όλο το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, σχολεία όπως το Αχιλλοπούλιο, Εφάμιλα,
των ελληνικών και ευεργέτες όπως τον Ευάγγελο Αχιλλόπουλο και τον αδελφό του τον Σοφοκλή, με τον οποίο συνεργαζόντουσαν και κάνανε επιχειρήσεις στο Κάιρο. Αυτοί οι ευεργέτες χτίσαν αυτά τα σχολεία που διατήρησαν την ελληνική ταυτότητα, κατάφεραν να το κάνουν μέσα από διαδικασίες πολλών αλλαγών. Στη βιβλιογραφία που διάβαζα ως μεταπτυχιακός φοιτητής, αυτές ήταν ακαδημαϊκές μελέτες εννοείται, οπότε το σχολείο θεωρείται μηχανισμός αναπαραγωγής και διατήρησης της ταυτότητας. Προσέξτε, το λεξιλόγιο είναι λίγο κάπως απρόσωπο αυτό, είναι ένας μηχανισμός. Με όλο το σεβασμό στους κοινωνιολόγους συναδέλφους, μιλούν με αυτό τη γλώσσα και με αυτό το επίπεδο και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε υπόψη μας πως τα σχολεία είναι ένας τέτοιου είδους οργανισμός. Από την άλλη, όπως πολύ ωραία ο άλλος πρόλογος σε αυτό το βιβλίο της κυρίας Εκατερίνης Σοφιανού μας θυμίζει, που κάποιος σαν την κυρία Σοφιανού που είχε μια εξαιρετική επαγγελματική και προσωπική πορεία μέσα στην ιστορία, γράφει η κυρία Σοφιανού ότι το Αχιλλοπούλιο έμεινε μαζί της σε όλη της τη ζωή. Αυτό μας λέει ότι αυτός ο απρόσωπος μηχανισμός είναι και κάτι πιο ζωντανό, κάτι πιο συναισθηματικό. Ένα είδος οικογένειας, ας το πω έτσι, οικογένεια με εισαγωγικά, που δημιουργεί ένα χώρο μέσα στον οποίο γίνεται η εκπαίδευση και η ανατροφή αυτών των παιδιών και τους μένει αυτή η συναισθηματική σύνδεση με αυτό το σχολείο. Τώρα, αν είναι να γράψουμε ένα βιβλίο που θα καταγράψει την ιστορία ενός σχολείου σαν το Αχιλλοπούλιο μέσα στον χρόνο, πώς μπορούμε να καταφέρουμε να συνδυάσουμε και την πιο επιστημονική, κοινωνιολογική πλευρά, δηλαδή το μηχανισμό, τα παιδαγωγικά, τα μαθήματα, τους τρόπους διδασκαλίας από τη μία, και από την άλλη να δώσουμε και την άλλη πλευρά, να δείξουμε δηλαδή πώς η κυρία Σοφιανού μπορεί να μιλάει για αυτό το σχολείο με τέτοια συναισθηματικότητα τόσα χρόνια μετά. Πώς το κάνουμε αυτό? Η απάντηση είναι αυτό το βιβλίο της Μαρίας, το οποίο το θεωρώ πρότυπο για μελέτες ιστορίας της Διασποράς, οπότε να και μια πρωτιά για το Κάιρο. Εντάξει, έχει πολλές πρωτιές στο Κάιρο, μην παρεξηγηθώ, αλλά πραγματικά μια πρωτιά. Εγώ νομίζω και μιλώ πολύ σοβαρά και μιλώ τώρα όχι ως Αιγυπτιώτης, η οικογένειά μου είναι και την Αλεξάνδρεια άλλωστε, αλλά ως ιστορικός της Διασποράς. Αυτό είναι μια μελέτη η οποία είναι το στάνταρ για να γραφούν ιστορίες άλλων σχολείων σε όλη τη Διασπορά. Υπάρχει ένας ιστορικός, Γερμανός ιστορικός, ο Μάινεκε, που μας τον διδάσκαν όταν κάναμε διδακτορικό. Ο Μάινεκε γράφει ότι για να καταλάβεις την ιστορία πρέπει να μπεις μέσα στο πνεύμα της εποχής και ο ιστορικός πρέπει να μιλήσει με εικόνες κατά κάποιο τρόπο, να σου δώσει να καταλάβεις πώς ήταν να ζούσες τότε. Και το βιβλίο της Μαρίας συνδυάζει και την επιστημονικότητα και αυτές τις εικόνες, και θέλω να σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα όπου περιγράφει την Αργίνη Φραγκούλη. Μέσα σε αυτό το βιβλίο έχουμε τις προσωπογραφίες των διευθυντών και των δασκάλων, αλλά ιδίως των διευθυντών, και το πώς επέδρασαν στην παιδαγωγική πολιτική, πώς τις συνθήκες που αντιμετώπισαν, τις νέες πολιτικές που ακολούθησαν. Αλλά έχουμε και την εξής περιγραφή για αυτή την κυρία Αργίνη Φραγκούλη, η οποία είχε η ευγενής της τρόπη, το χαμόγελο που δεν της έλειπε και η διακριτικότητα δεν ύψωνε ποτέ τη φωνή της. Συνεχίζω. Με μέτριο ανάστημα, ευθυτενής, φορώντας κλασικά ταγιέρ σε ουδέτερα χρώματα,
και γόβες με χαμηλό τακούνι διέσχιζε συχνά τους μακρύς διαδρόμους του σχολείου για να επιθεωρήσει τις μαθήτριες που παρατάσσονταν έξω από τις τάξεις περιμένοντας το νεύμα της δασκάλας ή της καθηγήτριας για να περάσουν μέσα. Στα διαλύματα έβγαινε καμιά φορά από το γραφείο της στο ισόγειο για να σταθεί στο πλάτωμα της σκάλας που οδηγούσε στην αυλή και να κάνει ένα γύρο με το βλέμμα. Σιωπηλός συναγερμός σήμαινε τότε για τις μικρές μαθήτριες. Βρέθηκα στο Αρχιεροπούλιο και εγώ, κύριε Διονυσόπουλο, δηλαδή με μετέφερε στο κλίμα σχεδόν. Έχω αρχίσει να σκέφτομαι τι μουσική άκουγε η κυρία Φραγκούλη, τι είδους ζωγραφικές πίνακες είχε στο σπίτι της. Πραγματικά δηλαδή είναι πολύ σημαντικές αυτές οι περιγραφές και δεν είναι μόνο για την Φραγκούλη, είναι και για τις άλλες προσωπικότητες που επέδρασαν σε αυτό το σχολείο. Έχουμε μια πάρα πολύ ωραία περιγραφή των εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Κάνει μεγάλη εντύπωση η συμπερίληψη μουσικής και αθλητισμού. Ξέρουμε πολύ καλά ότι τον αθλητισμό εδώ στην Ελλάδα τα σχολεία δεν τον είχαν ενσωματώσει στα προγράμματά τους. Ήταν η Ροβέρτιος στην Κωνσταντινούπολη και τα σχολεία στην Αίγυπτο και το σχολείο στη Σμύρνη που είχαν τον αθλητισμό και τη μουσική, και έχουμε και μια σειρά από συζητήσεις για τις για τα υπόλοιπα μαθήματα και την παιδαγωγική, και έχουμε μια χρονολογική εξέταση των διευθυντριών. Και έχουμε την πρώτη, είναι η Πινελόπη Χριστάκου, που είναι διευθύντρια για μια δεκαετία από το 1927. Υπάρχει η Ελένη Βοριά Χατζιπαράσχη στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Παντελής Παϊδούσης μετά το πόλεμο, Αργύρη Φραγκούλη, υπάρχουν και άλλοι, αλλά ενδιάμεση και λιγότερο. Και μαθαίνουμε πραγματικά πώς αυτοί ηγήθηκαν αυτού του σχολείου. Το βιβλίο είναι δομημένο πρωτότυπα. Έχουμε μία χρονολογική ανάλυση του σχολείου και μετά, και νομίζω ότι θα μας το εξηγήσει η Μαρία, έχει ορισμένα υποθέματα τα οποία θεωρεί σημαντικά, το κτίριο και ένα-δυο άλλα τρία, και τα βάζει στο τέλος. Ξέρετε, έχουμε ένα ζήτημα στην ιστορία. Όταν γράφεις χρονολογικά, θέλεις να πάρεις τα γεγονότα στη σειρά, αλλά ξαφνικά έχεις ένα θέμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό κάπου στη μέση τη ροή των γεγονότων. Και τι το κάνεις, γιατί έτσι και το εξετάσεις, κόβεται η ροή. Άμα μπορείς και να παραπλανηθείς εσύ και να μπεις μέσα σε μια παρόδο και να ξεχάσεις που σε πήγαινε ο κεντρικός δρόμος. Και το βιβλίο της Μαρίας είναι εξαιρετικά φτιαγμένο, γιατί έχουμε τα γεγονότα, έχουμε τα θέματα και έχουμε τις φωτογραφίες, έχουμε τους πίνακες με τεράστιες πληροφορίες. Αυτό είναι ιστορία του Καΐρου, είναι κοινωνιολογία του ελληνισμού του Καΐρου μέσα σε αυτό το βιβλίο, και τα πολύ ωραία πιστοποιητικά και τα ενδεικτικά των σχολείων που είναι πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχουμε ένα βιβλίο το οποίο είναι συνολική παρουσίαση της ιστορίας του Αχιλλοπουλίου. Αυτό που εκτιμώ πάνω απ' όλα είναι η ευαισθησία με την οποία η Μαρία φύγει τις συγκρούσεις που υπάρχουν στην ιστορία του σχολείου, που είναι πρόβλημα. Γράφεις ένα βιβλίο κατά κάποιο τρόπο να αναδείξεις την ιστορία του Αχιλλοπουλίου. Ξέρουμε όλοι πως τα σχολεία στην Αίγυπτο συγκρούεται. Το σχολείο, οι δάσκαλοι, οι διευθύντριες με την εφορία. Το σχολείο με την κοινότητα. Το σχολείο με την εκκλησία. Μπλέκεται και ο πρόξενος. Αυτά είναι φυσικά αποτελέσματα της οργάνωσης
της διασποράς. Εγώ δεν πιστεύω αυτά τα οι Έλληνες μας αρέσει να τσακωνόμαστε και τέτοια. Αυτά είναι cultural stereotypes, συγγνώμη για τα αγγλικά, τα οποία δεν νομίζω ότι εξηγούν τίποτα. Οργανωτικά είναι αναπόφευκτο να γίνουν αυτές οι συγκρούσεις και γίνονται σε όλες τις παροικίες, γιατί έτσι είναι. Αλλιώς τα βλέπει το προξενείο, αλλιώς τα βλέπει η εκκλησία, αλλιώς τα βλέπει η κοινότητα, αλλιώς θα το δίνει η δάσκαλη του. Και η Μαρία χειρίζεται αυτά τα θέματα με μια πολύ μεγάλη ευαισθησία, δεν παίρνει θέση, σου λέει και τις δύο πλευρές και μετά κάπως ευγενικά στο τέλος λέει ναι, αλλά ίσως κάτι. Αλλά πλέον επειδή έχουμε δει τις δύο πλευρές, αποφασίζουμε και οι δύο ποιος είχε δίκιο. Η διευθύντρια, ας πούμε, για να πάρουμε το παράδειγμα της πρώτης, της Πινελόπης Χριστάτου, η οποία συγκρούεται για μια λεπτομέρεια. Ένα παιδί, θέλουν να γράψουν ένα παιδί και είναι 47 μέρες εκτός. Ναι. Εντάξει. Ναι. Μια τέτοια λεπτομέρεια και μας λέει και τις δύο πλευρές. Τι σκέφτεται η διευθύντρια, τι σκέφτεται το σχολείο, η εφορία και μετά λέει κάτι δικό της, αλλά ουσιαστικά μας βάζει στη θέση να αποφασίσουμε εμείς πώς εκτιμούμε. Αν μπορώ να απαντήσω, εγώ δεν μπορώ να ξέρω 100% τι συνέβαινε, δεν ήμουν εκεί. Παίρνω τις πληροφορίες για το τι έλεγε μια πλευρά. Βλέπω ότι δεν μπορεί, κάπου θα είναι η αλήθεια, αλλά δεν έχω και το δικαίωμα, λέω, να πάρω θέση. Είσαι και ευγενικός άνθρωπος, οπότε νομίζω αυτά είναι η ευαισθησία της Μαρίας, είναι το ένα που με τράβηξε σε αυτό το βιβλίο. Το δεύτερο, και αυτό πάλι το θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι η συζήτηση και η εξέταση για το περίφημο θέμα της διδασκαλίας της αραβικής γλώσσας, που πολλοί από εσάς τα ξέρετε καλύτερα. Αλλά υπάρχει μια εξέταση της εισαγωγής των αραβικών στο Αχιλλοπούλιο, με τον τρόπο που έγινε, μια εκτίμηση των δυσκολιών που είχαν οι μαθήτριες, ιδιαίτερα των μεγαλύτερων τάξεων, να μάθουν αραβικά. Υπάρχουν ορισμένες πληροφορίες που μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι το Αιγυπτιακό κράτος μέσα στην ροή όλων των νομοθεσιών που έβγαζε δεν το πολύ σκέφτηκε καλά το πράγμα και το έριξε και αυτό. Μέσα τα σχολεία να κάνουν αραβικά, δεν έκανε και εξηγεί και η Μαρία, δεν κάνει τη διάκριση ανάμεσα στα διεθνή σχολεία, τα παροικιακά σχολεία, τα αιγυπτιακά σχολεία και όλα αυτά για μένα ήταν η πρώτη φορά δηλαδή που διάβασα για αυτό το θέμα των αραβικών και κατάλαβα πόσες πλευρές και πόσα προβλήματα έχει. Και για να έτσι και συνοψίσω, η δυνατότητα που είχε η Μαρία να βλέπει τις δύο πλευρές, να σου δίνει όλους τους παράγοντες που επηρέασαν τη διαμόρφωση της κοινότητας και την πορεία του Αχιλλοπουλίου, σε βοηθάει να καταλάβεις, για να πάω πίσω στο Verstehen του Μάινεκε, ότι δεν ήταν απλά τα πράγματα. Ότι η ηγεσία έφταιγε ή δεν έφταιγε, ή οι Έλληνες δεν προσαρμόστηκαν. Ζητούμε συγγνώμη στους πρωτοετής ιστορίας στην Αμερική, τους λέμε ότι, γιατί οι Αμερικάνοι είναι και λίγο, τα θέλουν λίγο οργανωμένα και τους λέμε history is messy, είναι ακατάστατη ιστορία, μην περιμένετε εδώ, πηγαίνετε στο τμήμα φυσικής αν θέλετε, ξέρω και εγώ πάνω κάτω και πραγματικά είναι messy η ιστορία της κοινότητάς μας και των Ελλήνων στην Αίγυπτο και είναι μια ιστορία όμως που βγαίνει πάρα πολύ ωραία σε αυτό το βιβλίο και αναδεικνύονται αυτές οι προσωπικότητες, ηρωικές προσωπικότητες θα έλεγα, μαχητές πραγματικά οι δάσκαλοι και οι διευθύντριες. Και τέλος το τρίτο και τελευταίο που θέλω να θίξω έτσι επιγραμματικά είναι ότι πολλές φορές κάποιος που θα έγραφε ένα βιβλίο για το σχολείο που πήγε, για την ιστορία, θα υπήρχε κάποιο είδος έτσι νοσταλγία στο τέλος. Αλλά το κλείσιμο του βιβλίου αυτού που είναι στην σελίδα 195
Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί μας λέει ότι όπως όλα στη ζωή, το Αχιλλοπούλιο έκλεισε έναν κύκλο. Έτσι είναι η ζωή, δεν μένουν όλα, αλλάζουν, κλείνει. Δεν πρέπει να λυπόμαστε γιατί το Αχιλλοπούλιο επετέλεσε το ρόλο του και θα διαβάσω αυτό της Μαρίας δίνοντας της και το τελευταίο λόγο. Όπως και να έχει όμως, αυτή η οδύνη αποτελεί συναισθηματικό βάρος που θα χαθεί όταν έχουν φύγει από τη ζωή όσες γνώρισαν το Ξενάκιο και το Αχιλλοπούλιο που θα νοσταλγούν. Όταν οι συνθήκες υπαγόρεψαν το μετασχηματισμό του, η διαδρομή του ως ελληνικού σχολείου ενιαίας παιδείας στην πρωτεύουσα της Αιγύπτου τερματίστηκε και το Αχιλλοπούλιο Παρθεναγωγείο πήρε τη θέση του στην ιστορία του Αιγυπτιώτη ελληνισμού, έχοντας εκπληρώσει στο έπαρκο την αποστολή του, και ας προσθέσω και ότι η Μαρία ως ιστορικός του Αχιλλοπουλίου εκπλήρωσε στο έπαρκο την αποστολή της.